Βρισκόμαστε στην δίκη του μικτού Ορκωτού για το Σαχζάκ Λουχμάν και θέλω να τονίσω ότι η μάχη που δίνουμε εδώ πέρα δεν είναι μόνο για την υπόθεση αυτή, είναι για όλη την ελληνική κοινωνία, για τους ανθρώπους που ζουν στη χώρα αυτή, αλλά και για όλη την Ευρώπη. Είναι μία μάχη καθοριστική, όπου όταν δολοφονούνται μετανάστες με ρατσιστικό κίνητρο, όπως έγινε εδώ, ή υπάρχουν επιθέσεις σε ευάλωτους, όπως γίνεται σε όλες τις περιπτώσεις, η σειρά των επόμενων είναι ξεκάθαρο ότι έρχεται. Είδαμε και τις παρεμβάσεις που έγιναν και στην Ευρώπη, αλλά και στην Ελληνική Βουλή το τελευταίο διάστημα. Επίσης, είδαμε την εγκληματική ενέργεια απέναντι στο Δήμαρχο του Γκντάνσκ, όπου ακροδεξιοί προχώρησαν στην εμψυχρό δολοφονία του. Παρατηρούμε απειλές απέναντι σε Έλληνες εκπαιδευτικούς που ασχολούνται με θέματα της αρμοδιότητάς τους και η τύχη είναι γεμάτη με συνθήματα. Βλέπουμε οποιονδήποτε αρθρώνει διαφορετικό λόγο να απειλείται, ακόμα και βουλευτές οι οποίοι κάνουν τη δουλειά τους και παίρνουν θέση στη Βουλή. Όλο αυτό το κλίμα λοιπόν έχει και το νόημά του στη σημερινή δίκη, όπου αν επιτρέψουμε να συνεχιστούν αυτές οι δολοφονικές επιθέσεις, οι απειλές και οι εγκληματικές ενέργειες απέναντι στους πιο ευάλωτους, είναι σίγουρο ότι έρχεται και η σειρά όλων μας, όποιον διεκδικούν, όποιοι είναι δημοκρατικοί, όποιοι είναι αριστεροί, αλλά και όλοι οι πολίτες οι οποίοι διαφοροποιούνται από αυτό που θέλει μια ακροδεξιά και μια Χρυσή Αυγή. Θέλω επίσης να πω ότι η συγκεκριμένη δίκη συνδέεται και με τη δίκη της Χρυσής Αυγής, πράγμα το οποίο δίνει μια ολοκληρωμένη εικόνα για το τι ήταν αυτή η οργάνωση, μια εγκληματική νεοναζιστική οργάνωση, η διαδικασία της οποίας στο εφετείο συνεχίζεται κανονικά. Οι δικαστές ασχολούνται αποκλειστικά με την υπόθεση αυτή και ο κορυδαλός τελειώνει, οπότε όλες οι δικάσιμοι θα επιταχύνονται εδώ, προκειμένου μέσα στο 19 να έχουμε αποτελέσματα. Τέλος, θέλω να πω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ και σαν κυβέρνηση, από την άποψη των Υπουργείων του με συγκεκριμένες πρωτοβουλίες και οι βουλευτές του και στην επαρχία αλλά και στην Αθήνα, έχουν κάνει τις συγκρούσεις που πρέπει, έχουν κάνει τις δηλώσεις που πρέπει, έχουν κάνει τις παρεμβάσεις που πρέπει. Νομοθετικές πρωτοβουλίες, οι οποίες είναι για τα δικαιώματα και τις ελευθερίες, προκειμένου να τα ενισχύσουμε και να πάμε σε κοινωνίες συνοχής, αλλά και το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ ενισχύει αυτά τα αιτήματα μαζί με το υπόλοιπο κίνημα, με οργανώσεις αριστεράς και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, προκειμένου όχι μόνο να το αντιπαλέψουμε αυτό, αλλά πλέον να πάμε επιθετικά και να επιβάλλουμε μία άλλη λογική, μία άλλη νοοτροπία και μία άλλη κοινωνία που θα βασίζεται κυρίως στην ελευθερία, τη δημοκρατία και τη δικαιοσύνη.